ήρθες? Καλός, καλός. Καλός, αγαπάω. Αυτά τα μωρά που μεγαλώσανε, Μίτσο. Είστε παρεΐτσα εδώ? Παρεΐτσα είστε? Εσύ μεγάλωσες. Αγάπη μου. Δεν μ' αφήνεις να το χαϊδέψω, περίμενε. Κάτσε να χαϊδέψεις αυτά. Δεν μ' αφήνεις. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ ψυχή μου. Γίνονται καλά, μωρέ. Κάτσε. Ήσυχα. Κάτσε κάτω, κάτω. Εντάξει, αγαπάω. Κάτσε κάτω, κάτω. Κάτω. Τι θες, μωρέ, τι θες, μωρέ. Ωπω. Μητσάκο. Εσύ, τι κάνεις εσύ? Καλά είσαι? Ωραία είναι το μωρό. Τι κάνεις ψυχή μου? Τι κάνετε? Τι κάνετε? Πω, μεγαλώσατε, μωρέ. Πω. Κάτσε. Τι είσαι? Σε αγαπάω, εντάξει, σε αγαπάω, μπράβο. Σε αγαπάω, είσαι καλό ζώο, μπράβο, σε αγαπάω ψυχή μου. Σε αγαπάω. Πήγαινε τώρα εκεί με τα μικρά.